Μαλάκες που δε. Ο ένας πράσινος, ο άλλος χαβαλές. Εσύ γεμμένη. Προ. Εσύ δεν προσπαθείς καν. Καν. Νομίζεις ότι Καν. το ξέρεις ότι δεν το έχεις. Εννοείται. Καλά, μία θα του πιάσω, το ξέρεις. Μάλακα Κοσμά, μήπως είναι το κουμ που πάντα. Λες. Καλό όμως. Είναι πολύ καλό. Ένας μπλινκάτος του πέσει. Θα στάθει. Είναι η Λιγέννη. Το ξέρω φωνάς. Κοίτα πως είναι όλο το Θα σταματήσεις να κάνεις μαλακίες. Δεν έχεις καν δύναμη για να βαρέσεις. Ρε μαλάκες. Ρε μαλάκες. Και? Το παρασύτε. Τι δεν έχω. Όχι,